Ωραία. Καλώς ήρθατε, Νεφέλη. Χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω. Εγώ όλους σας, ειλικρινά, έναν προς έναν. Ήθελα να είναι και η Κατερίνα η Καπετανάκη που δεν την έχω γνωρίσει ούτε αυτήν. Έστω και Είναι... τέλος πάντων με βίντεο. Θα τη γνωρίσεις. Αλλά θα τη δούμε άλλη στιγμή, ναι. Είναι με το Δήμαρχο κάπου, έχουν κάποια εκδήλωση από ό,τι ξέρω. Μπήκε το πρωί για λίγο στο Α, πρώτο group, αλλά τώρα έπρεπε να πάει στη δουλειά της. Λοιπόν, Νεφέλη, δεν ξέρω αν έχεις δει το ηχογραφημένο, αν μας έχεις γνωρίσει έστω από εκεί. όχι, όχι, δεν έχω καταφέρει να το δω. Ωραία. Γι' αυτό ήθελα Τότε να συστηθούμε και λίγο καλύτερα και με τα παιδιά. θα έλεγα ναι, να συστηθείτε λίγο έτσι μεταξύ σας και εμείς θα έχουμε το χρόνο να τα πούμε και πιο αναλυτικά. Τέλεια. Όχι. Πω λίγο δύο λόγια τον εαυτό μου, έτσι, αφού δεν με ξέρει και κανένας. Είμαι η Νεφέλη, είμαι 22 χρονών. Τελειώνω τις σπουδές μου τώρα στο τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας στην ΑΣΟΕ. Παράλληλα, κάνω την πρακτική μου άσκηση ως Junior Account Executive σε μια διαφημιστική εταιρεία. Ασχολούμαι με άλλες έξω ακαδημαϊκές δραστηριότητες, όπως μια startup που έχω ιδρύσει με 3 φίλους μου και συμφοιτητές μου, την οποία τρέχουμε εδώ και 11 μήνες περίπου. Και είμαι και στο Management Board του Girls in Tech Greece, του ΜΚΟ, που ασχολείται με την ενδυνάμωση του γυναικών στον χώρο της τεχνολογίας. Και είμαι επίσης εκεί γύρω στους 10 μήνες ως marketing lead. Παράλληλα, μου αρέσουν ξένες γλώσσες. Κάνω κινέζικα εδώ και 4 χρόνια και προσπαθώ να τα πάω όσο πιο μακριά γίνεται. Αν και είναι πολύ δύσκολο, η αλήθεια είναι. Και μου αρέσουν πολύ και τα social media. Γενικά έχω αρχίσει τώρα να τα εξερευνώ λίγο και κάνω κάποιες ερασιτεχνικές δουλειές πάνω στα social media. Πιο πολύ σαν δεύτερο χόμπι, ας πούμε. Αυτά. Αν θέλουν και τα παιδιά να πούνε ένα-δυο λόγια τους αυτούς, γιατί δεν τους ξέρω καθόλου. Να θέλει απλώς, εμείς έχουμε πει ότι θέλουμε να μας λέτε και ποιο θεωρείς ότι είναι έτσι, το χαρακτηριστικό της προσωπικότητάς σου που το δυνατό, έτσι, αυτό που θα προσφέρεις έτσι, σε αυτή την ομάδα. Οπότε πες μας και γι' αυτό. Ωραία. Εγώ γενικά σαν άτομο είμαι πάρα πολύ επικοινωνιακό και μου αρέσει πάρα πολύ η επαφή με τους άλλους ανθρώπους, να γνωρίζομαι, να έχω πολύ ενσυναίσθηση γενικότερα. Αυτό είναι ένα καλό και ένα κακό ταυτόχρονα. Προσπαθώ να το διαχειριστώ. Ε, και θεωρώ ότι από τα δυνατά μου σημεία, ας πούμε, είναι το παρουσιαστικό στοιχείο. Ας πούμε, μου αρέσει πολύ, λόγω του ότι μου αρέσει η επικοινωνία, μου αρέσει να παρουσιάζω, να μιλάω. Αυτό το κομμάτι της επικοινωνίας δηλαδή, το αγαπάω. Και ένα αρνητικό μου, πολύ αρνητικό μου, είναι η μεγάλη τελειομάνια που έχω, η οποία επίσης πρέπει να διαχειριστεί σωστά, γιατί μπορεί να γίνει και θετικό, αν τη διαχειριστώ σωστά. Τίποτα το θετικό δεν έχει τελειομανία, μη σου τα πουλάνε αυτά. Καθόλου. Εκτός Marketing. εάν είσαι μηχανικός στο αεροπλάνο, ας πούμε, και έχεις τη συντήρηση του αεροπλάνου. Εκεί ναι, please. Θα Και μαθαίνω αν λίγο. ήμουν γιατρός, αλλά αφού δεν είμαι Ναι. τίποτα από το δύο. Το business, η τελειότητα είναι η τελειομανία, ξέρεις, είναι σε καθυστερεί και δεν σε αφήνει να προχωρήσει συνήθως. Ναι, ναι, πραγματικά. Ωραία, Νεφέλη, θα τα δεις αυτά. Είσαι και εσύ super busy τώρα, γεμίζεις το χρόνο σου και είναι όμορφο. Εγώ ξέρω τον μπαμπά σου, από το Υπουργείο, ήμασταν εκεί συνάδελφοι. Καλώς μας ήρθες. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ειλικρινά. Και εμείς, και εμείς. Για πάμε. Θα για συστηθείτε κι εσείς που Να πάλι. μιλήσει η Κατερίνα. Ναι, Κατερίνα, μου πεις. λοιπόν, εγώ είμαι η Κατερίνα Τριγώνη. Εγώ τώρα ξέρω τι ήθιστε να λες, τι έχεις σπουδάσει και τι έχεις κάνει. Εγώ, επειδή έχω παρατήσει ένα μαθηματικό, δεν είναι το ωραίο πράγμα δεύτερο μετά το όνομά μου να το λέω. Αλλά τώρα έχω μια δικιά μου εταιρεία παραγωγής περιεχομένου, συγκεκριμένα για social media. Αυτό που λέμε για κάθε το βίντεο τύπου TikTok, Reels κτλ. Είμαστε σε ένα πολύ καλό σημείο που τώρα αρχίζουμε και μπαίνουμε λίγο στο κομμάτι με μεγάλα brands. Πριν είχαμε προσωπικά brands τύπου και πολιτικούς και διάφορα σημαντικά πρόσωπα από συγγραφείς μέχρι ειδικούς στον καθένα στον τομέα του. Δεν θα κάτσω να πω τώρα για πετυχημένα case study, αλλά δεν Θα πειράζει. σε γκουγκλάρουν, θα σε γκουγκλάρουν να σε δουν.
Τέλος πάντων. Οπότε, ναι, είμαι και εγώ πολύ χαρούμενη που θα είμαι εδώ μαζί σας. Πρέπει να πω και εγώ είχα ένα δυνατό σημείο που... Πες, αφού η... δεν το έχει ακούσει, Νεφέλη. Ή Οκ, άλλαξε, να ακούσουμε δεύτερο τώρα. παιδιά, δεν ξέρω. Ναι. Όντως, αυτή η τελειομάνια μετά από ένα σημείο όταν μπαίνει στο business φεύγει. Μην αγχώνεσαι γι' αυτό, γιατί δεν έχει άλλη επιλογή. είναι, είναι τόσο απλά τα πράγματα. Οποιαδήποτε πράγματα νομίζω ότι τοποθετούνται μόνο τους στη θέση τους. Οπότε εγώ θα έλεγα η δημιουργικότητα, γιατί έχω παλέψει πάρα πολύ για να αποκτήσω αυτό το skill. Ενώ θα μπορούσα πολύ εύκολα να πέσω στην τρύπα αυτό της τελειομάνιας, λογική, ένα, δύο, όλα τέλεια κτλ. Οπότε, ναι, πιστεύω ότι το δημιουργικό κομμάτι είναι κάτι που θέλω και εφόσον το επιλέγω θα είμαι χαρακτηρισμένη. Αυτό. Τέλεια. Τέλεια. Καλησπέρα από μένα. Εγώ είμαι ο Δημήτρης, ο Δραγατίδης, είμαι 23. Έχουμε παρόμοια, έχουμε κοινά χαρακτηριστικά με την ΕΦΕΛ. Δηλαδή και εγώ έχω τελειώσει στο ΣΟΕ, δείξη επιχειρήσεων, και παλιά είχα και εγώ μια startup, ξεκίνησα το 19. Γενικότερα μου αρέσει πολύ η επιχειρηματικότητα, η καινοτομία. Από το Λύκειο θυμάμαι ότι ήμουν στον επιχειρηματικό μήλο του σχολείου μου και πηγαίναμε στην έκθεση στο ΣΕΝ, στο ΜΟΛ, κάθε χρόνο και παρουσιάζαμε τις ιδέες μας κτλ. Μετά ήρθε και αυτό το τρυπάκι στα ΣΟΕ και ξεκίνησα για μια startup. Στη συνέχεια όμως, για προσωπικούς λόγους τέλος πάντων δεν συνέχισε. Αυτή τη στιγμή έχω τελειώσει και με το στρατό και ουσιαστικά τους τελευταίους 2 μήνες ψάχνω δουλειά. Είχαμε μιλήσει με την κυρία Γιωργάνα για αυτό. Την έλεγα. Κυρία Γιωργάνα, ακόμα το παλεύω. Ε, Θα το ξεπεράσουμε. Ψάχνω. Εντάξει, έχω και εγώ λίγο, έχω κολλήσει στο μυαλό μου, ότι ξέρετε. Είχαμε ζήσει ότι έχω κάποια έτσι πλαίσια, να το πω στο μυαλό μου. Ε, Νιώθω τυχερό αυτή τη στιγμή γιατί έχω αρκετό ελεύθερο χρόνο. Από τη μία είμαι τυχερό, από την άλλη ζηλεύω αυτού που κάνουν πολλά πράγματα και θέλω και εγώ να στρώσω λίγο το πρόγραμμά μου, να έχω μια δουλειά, να ασχοληθώ και μια ξένη γλώσσα κτλ. Αυτή τη στιγμή θέλω να δω τι μπορώ να κάνω τη δουλειά και μετά να δω τι χρόνο θα έχω για τα υπόλοιπα. Στο ελεύθερο μου χρόνο όμω που έχω αρκετό, ασχολούμαι με τον αθλητισμό. Έχω πάθει τώρα μια τρέλα με το μαραθώνιο και τριάθλο και αυτά. Και πιο συγκεκριμένα τρέχοντας ένα μαραθώνιο σε περίπου 10 μέρες. Δεν θα το έχω πει αυτό. Μας το έχεις πει. Θα σας το έλεγα, ναι, ναι. Θα πάω Ρώμη, 16 με 21, για το μαραθώνιο της Ρώμης. Πλάκα Εγώ, κάνει. αλήθεια σας λέω, ναι, ναι, ναι. Θα σας το έλεγα, θα σας ήθελα να σας το πω όμως στο meeting. Αυτό το έχω κάνει στο και 2-2,5 μήνες πριν. Μπράβο. Λόγω, βασικά στο στρατό, ευχαριστώ πολύ. Βασικά στο στρατό μου κάτσε αυτό. Ήμουν Σκοπιά, ας πούμε, και είχα τελαθεί λίγο με αυτή την έννοια ότι δεν κοιμάσαι καλά, τρως τέτοιο κτλ. Και λέω, ας κάνω κάτι τρελό, ένα στόχο στη ζωή μου, για να έχω μετά ένα κίνητρο να ασχοληθώ με τον εαυτό μου για να αθληθώ. Και προσπαθώ να κάνω μαραθώνιο. Και έκατσε έτσι που είχα Τι πολύ θα τα πεις χρόνο. με την καπετανάκη, την Κατερίνα. Εγώ και η Α, Ρώμη ναι, είμαστε του lifestyle. Τρώμε, πίνουμε και ωραία, ωραία, ωραία. τα αθλητικά με την Κατερίνα. Να σου πω τώρα, θα πας το Μάρτιο, θα πας στο εξωτερικό. Ναι, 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 ναι. Κανόνισε με, ναι, μην μείνεις εκεί και δεν πας στο συνέδριο. Μόνο αυτό σου λέω. Όχι, όχι. Εκεί. Δεν υπάρχει θέμα. Εννοείται, μπορώ να πάρω και το laptop να κάνουμε meeting στη Ρώμη, δεν έχω κανένα θέμα. Μην βρεις εκεί καμία Αλλά σελίδα και έξω μια λίστα και δεν μπορούμε να το κάνουμε. Και σε βγάλουμε δεν νομίζω. σύνδεση με Ρώμη. Δεν νομίζω. Εντάξει. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρω. Αλλά αυτή τη στιγμή με έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτό. Στο να έχω μια πειθαρχία, συνέπεια. Γενικά αυτό που πιστεύω ότι μπορώ να δώσω στη Χιμανέρα είναι ότι είμαι πολύ οργανωτικός. Και όπως είπα και πριν στο προηγούμενο meeting, μου αρέσει να μιλάω με ανθρώπους, να γνωρίζω κόσμο. Είμαι γενικά κοινωνικός. Αυτά. Μου αρέσει πολύ και τα ταξίδια. Ταξιδεύω αρκετά. Αυτά τώρα. Ωραία. Για την ώρα. Οπότε πάμε στο... Αυτά και χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Ναι, ναι. Και εμείς.
Ωραία, λοιπόν, παιδιά, όπως επικοινωνήσαμε και νωρίτερα, πιο πολύ για την Εφέλη το λέω, εμείς αποφασίσαμε από τις συναντήσεις που κάναμε στον πρώτο γύρο, έτσι, με όλα τα παιδιά, αποφασίσαμε να βάλουμε και άλλο ένα πάνελ που στην αρχή δεν το είχαμε προγραμματίσει. Αυτό ήθελα να το ρωτήσω. Τεχνολογίας, ναι. Γιατί διαπιστώσαμε, και το διαπιστώσαμε και σήμερα με τα προηγούμενα groups, ότι αναφερόντουσαν αρκετά άτομα, και σήμερα έγινε αυτό, σε κομμάτια τεχνολογίας, ότι πώς με το AI μπορεί αυτό να αλλάξει, πώς με τη χρήση της τεχνολογίας και την εξέλιξη μπορεί αυτό να γίνει καλύτερα. Άρα είδαμε μία ανάγκη αυτό να ξεχωριστεί, γιατί πραγματικά η τεχνολογία φαίνεται να επηρεάζει και τους τρεις πυλώνες, όλους τους πυλώνες της ζωής μας πλέον. Πόσο μάλλον αυτά τα οποία θα συζητήσουμε εμείς ως Humanity, δηλαδή το περιβάλλον, την ανθρωπότητα και την ηγεσία. Είπαμε λοιπόν να κάνουμε ένα ξεχωριστό. Επίσης λάβαμε και την αιγίδα από το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, οπότε θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό να δώσουμε το χώρο που αξίζει, έτσι, σε μια τέτοια συζήτηση. Επομένως φτιάξαμε και είπαμε κάτσε να δούμε τώρα ποιοι μπορεί να είχαν έτσι μεγαλύτερο ενδιαφέρον, και γι' αυτό συζητήσαμε και με τους τρεις σας αν θα σας ενδιαφέρει να μπείτε σε αυτό το πυλώνα. Οπότε, δεν ξέρω τώρα αν έχετε προετοιμάσει κάτι. Είχαμε πει αν έχετε το χρόνο να προετοιμάσετε κάποια ερωτήματα. Αλλιώς, και μόνο τη σκέψη σας να μας πείτε, εμείς μπορούμε να σας βοηθήσουμε σήμερα να πάμε λίγο να εμβαθύνουμε και να φτιάξουμε το τι τελικά θέλουμε να συζητηθεί σε αυτή την ομάδα, το οποίο μπορείτε και οι τρεις σας μεταξύ σας μες τη βδομάδα, αν θέλετε, να τα πείτε, με σκοπό ούτως ή άλλως το άλλο Σαββατοκύριακο να έχουμε λίγο πιο συγκεκριμένοποιήσει το τι θα κάνουμε εκείνη την ημέρα και τι θέματα θέλουμε να πούμε. Εντάξει. Okay. Φίλοι, ξεκινάει. 2 η ώρα πρέπει να έχω κοπανίσει και με περιμένουν σε ένα τραπέζι. Λοιπόν, εγώ έχω σημειώσει, ναι, όντως πηγαίνει πάρα πολύ κοντά σε αυτό που λέμε με την AI. Επειδή άλλαξα παράθυρο φαίνομαι, δεν ξέρω, ή κλείνει η κάμερα, καμιά φορά το κάνει αυτό. Φαίνεσαι, βλέπουμε. Τέλεια. Σχετικά με το περιβάλλον, εγώ σκέφτηκα το τι περιμένουμε να φύγει τελείως από την καθημερινότητά μας. Όπως για παράδειγμα, ας πούμε, με τα αυτοκίνητα, ότι πλέον είναι αθόρυβα. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό, ας πούμε, στο πώς θα πρέπει να αλλάξουμε τις συνήθειές μας. Ξέρω εγώ, για παράδειγμα, τι σημαίνει, ξέρω εγώ, από άποψη ασφάλειας μετά αυτό. Διάφορα τέτοια ερωτήματα, δεν ξέρω ποιος θα μας απαντήσει εδώ, αλλά κάπως έτσι, το πώς στην ουσία θα εξαφανιστούν κάποια πράγματα τα οποία είναι βαθιά ριζωμένα μέσα μας σαν συνήθειες και τι κινδύνος μπορεί να έχει αυτό. Και εννοείται το πώς αυτό εννοείται με σκοπό να βοηθήσει το περιβάλλον, όχι με αυτό ότι είναι ευκαιρία και κίνδυνος μαζί, δηλαδή ότι αυτό θα μειώσει τους ρήπους, θα κάνει και γαμό στο περιβάλλον και τέτοια. Αυτό. Για την ηγεσία έχω γράψει πως στην πραγματικότητα σκέφτομαι με πολιτικούς ή γενικά με οτιδήποτε επηρεάζουν, ξέρω εγώ, τα μίντια, πώς με την εξέλιξη της τεχνολογίας, έτσι που η προβολή και η δημιουργία περιεχομένου γίνεται όλο και πιο εύκολη και πιο προσιτή ως προς τους πολλούς, πώς κινδυνεύει αυτή η πληροφορία να μην είναι έγκυρη, να το πω. Ναι. Πώς κινδυνεύει να γαληνοκίσει την κοινή γνώμη, ας πούμε, μέσω των αλγορίθμων και πώς αυτό, ας πούμε, θα μπορεί να ελεγχθεί με έναν τρόπο από τις πλατφόρμες και τα λοιπά. Ναι. Ναι. Αυτό το συζητήσαμε και στο Humanity λίγο το group μας πριν, Κατερινάκη, που υπάρχει τόσο μεγάλη πληροφορία, αλλά χρειαζόμαστε την έγκυρη πληροφορία. Δηλαδή, ξέρεις, υπάρχει τόσο μεγάλη πληθώρα, αλλά δεν ξέρω πού να κατευθυνθούμε για να πάρουμε τη σωστή πληροφορία. Ωραία, και έγκυρη να είναι όμως. Το θέμα είναι ότι αυτοί που έχουν έγκυρες πληροφορίες, δηλαδή στο κομμάτι της δημοσιογραφίας και όλα αυτά,
μπορεί πολύ εύκολα να μπει μέσα ο πολιτικός παράγοντας που μπορεί να γαληνοχυθεί έτσι επικοινωνιακά με αυτόν τον τρόπο. Οπότε και πάλι και έγκαιρο να είναι η επικοινωνιακή προσέγγιση, επειδή δουλεύω και σε αυτό το κομμάτι, ξέρω ότι είναι Ναι. πολύ, πολύ, πολύ δυνατό στοιχείο. Τέλος Να μην πάντων. είναι κατευθυνόμενη εννοείς, το κατευθυνόμενο. Ναι, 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 ναι. Το οποίο να μου πείτε, εντάξει, ανέκαθεν υπήρχε πολύ και τώρα υπάρχει σίγουρα πιο πολύ δημοκρατία εφόσον μπορούν περισσότεροι να εκφράσουν γνώμη κτλ. Απλά δεν πάβει με αυτό, το ότι διευκόλυνσε το να δημιουργηθεί περιεχόμενο τόσο εύκολα από πολλούς, ότι μπορεί να εύκολα να χαθεί και η μπάλα σε αυτό. Τώρα δεν ξέρω αν θέλετε να πούμε κάτι διαφορετικό, αν μοιάζει με αυτό που συζητούσατε. Συζητούσαμε διάφορα. Συζητούσαμε και το κομμάτι του πώς μπορεί κάποιος να εκμεταλλευτεί κάποιους άλλους ανθρώπους μέσω της τεχνολογίας. Δηλαδή, έβλεπα εγώ ένα βίντεο τώρα χθες, όπου έλεγε μια κυρία σε ένα πάνελ ότι εμείς στην οικογένειά μας τώρα έχουμε πει μια λέξη που θα αποδεικνύει ότι είμαστε εμείς. Γιατί λένε ότι πλέον με το AI μπορεί να πάρουν τη δική μου τη φωνή, να γράψουν οτιδήποτε και να πάρουν τηλέφωνο το γιο μου, ας πούμε, και να κάνουν ότι είμαι εγώ. Οπότε και θέματα τέτοια, δηλαδή πού θα έχουμε φτάσει, που μπορεί να νομίζουμε ότι μιλάμε με κάποιον και να μην μιλάμε με αυτόν τον κάποιον. Άρα από θέματα ασφάλειας, από θέματα όντως σωστής πληροφορίας ή κατά πόσο γίνεται μία πλήση εγκεφάλου με μία πληροφορία, γιατί κάποιος έχει το budget να το κάνει πολύ απλά, οπότε σου λέει, ξέρω εγώ, αυτό και επειδή αυτό ακούς περισσότερο αρχίζεις και το πιστεύεις. Ναι. Άρα πώς έχουμε πρόσβαση όντως, πώς το είπε το άλλο group, καθίστε γιατί ήταν ωραίο, το δικαίωμα στην πληροφόρηση. Γιατί Ναι. μοιάζει σαν να έχουμε όλη πρόσβαση στην πληροφόρηση. Ότι είναι όντως, εντάξει, τώρα οι πληροφορίες είναι άπλετες, έτσι. Τελικά όμως έχουμε πρόσβαση σε όλες τις πληροφορίες. Υπάρχει και λογοκρισία, υπάρχει και το Facebook που βγαίνει και αρχίζει και σου λέει αυτό δεν είναι και στο πετάει έξω. Δηλαδή αυτή η χειραγώγηση τελικά της πληροφορίας και κατά πόσο. Πρέπει όμως να δούμε λιγάκι, παιδιά, αυτό το λέω για όλους σας και το είπα και στα προηγούμενα groups. Έχει πολύ μεγάλη σημασία τα ερωτήματα να είναι να το πάρετε αρκετά προσωπικά. Δηλαδή, να μην είναι ερωτήματα που θα έκανε ο κύριος Χατζηνικολάου σε έναν καλεσμένο του λίγο πιο γενικά. Να είναι ότι, κοιτάξτε, εγώ κάνω αυτή τη δουλειά. Ας πούμε τώρα, στη δική σου περίπτωση, Κατέρινα, εγώ κάνω αυτή τη δουλειά. Ναι. Και ξέρω... Μα γι' αυτό το ρωτάω. Δηλαδή είναι το ίδιο να διαφημίζεται ένας πολιτικός με 30.000 budget και το ίδιο με ένας με 1.000. Κατά πόσο είναι δημοκρατικό αυτό, κατά πόσο... Ωραίο. Να, πολύ απλά. Εγώ με αυτή την έννοια το λέω και γι' αυτό είπα εξ αρχής το πολιτικό σκέλος, γιατί σκέφτομαι πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει την κοινή γνώμη κτλ. Τώρα, σχετικά με το περιβάλλον, σχετικά με το αντικείμενό μου, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι. Όχι, και δεν χρειάζεται απαραίτητα. Ξέρεις, μπορεί να είναι... Θα το βρούμε, τέλος πάντων θα πείτε και οι υπόλοιποι και μετά θα δούμε αν μας λείπει κάτι, κάποιο κομμάτι και θέλουμε να σκεφτούμε. Ναι, τέλος πάντων. Τώρα, και Κάτι άλλο. ανθρωπότητα, ένα για το καθένα δεν είχαμε, σωστά. Ναι, έτσι για σκέψη και... Ωραία. Εγώ σκέφτηκα το πώς θα αποφευθεί η περιθωριοποίηση όσο εξελίσσονται αυτά, δηλαδή ήδη με τις ψηφιακά, το πώς αλλάζουν τα πράγματα, το πώς αυτό θα χτιστούν δομές, ας πούμε, έτσι ώστε άτομα που δεν έχουν εξοικείωση με την τεχνολογία ή άτομα που έχουν μάθει σε άλλα συστήματα, πώς θα προλάβουν να προσαρμοστούν, οποιαδήποτε ηλικία και αν είναι εννοείται. Αυτό, κάποια μέτρα, ας πούμε, που θα μπορεί να... Αυτό είναι πολύ ωραίο, γιατί καταρχάς λέμε ότι θα καταργηθούν ένα σώρο επαγγέλματα και πολύ γρήγορα κιόλας. Αυτό θέλω να πω εγώ. Να μην πω ότι ήδη καταργούνται. Δηλαδή, να σας πω πολύ απλά, εμένα μου στείλε ένας προμηθευτής μία προσφορά και μου είχε βάλει και μία τιμή για μετάφραση και ήταν μια εξωφρενική τιμή και είπα, λέω, συγγνώμη, καλά τα υπόλοιπα, αλλά η μετάφραση το βάζω
σε ένα app και σε ένα δευτερόλεπτο έχω κατά 90% τέλεια μετάφραση. Γιατί να Με το συγχωρείτε παίρνω. τώρα πάνω σε αυτό. Ναι. Είχα τη χαρά να είμαι τις προηγούμενες 2 μέρες στο Gen AI Summit που γινόταν στην Κίνα. Και ήταν μια ομιλία η οποία μίλαγε μια γυναίκα η οποία είναι AI Product Manager στην Google και μας μίλαγε για το αν το AI θα αντικαταστήσει τα επαγγέλματα κτλ. Και αυτό που είπε, που έχει πολύ ενδιαφέρον, είναι το ότι το AI δεν θα σου πάρει τη δουλειά, απλά αν εσύ δεν ξέρεις το AI, θα σου την πάρει κάποιος που το ξέρει. Δηλαδή, ανταγωνίζεις απλά κάποιον άλλον άνθρωπο που θα έχει τη γνώση να διαχειριστεί την τεχνητή νοημοσύνη και δεν έρχεσαι αντιμετώπως με την ίδια την τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε, αν κάποιος μπορεί να μάθει και να δουλεύει το αντικείμενό του με χρήση των νέων τεχνολογιών και είναι up to date πάνω σε αυτό, μάλλον δεν θα έχει να αγχωθεί για κάτι. Τώρα τα επαγγέλματα που τα κάνουν άνθρωποι που είναι πάνω από 45-50 χρονών και δεν έχουν εξοικείωση με τεχνολογία, εντάξει, ενδεχομένως να τους είναι λίγο πιο δύσκολο να τη μάθουν και να την εφαρμόζουν κιόλας εφ' εξής. Αλλά στη γενιά τη δική μας, ας πούμε, και όσες ακολουθούν, θεωρώ ότι δεν έχουμε κάτι να φοβηθούμε, απλά πρέπει να είμαστε συνεχώς ενημερωμένοι. Αυτό. Εγώ θα το κάνω λίγο challenge αυτό, παρότι μου αρέσει αυτό που λες, ως προς το ότι δεν θα σου πάρει τη δουλειά το AI, αλλά αυτός που ξέρει να το χειρίζεται. Ναι, ισχύει βέβαια, έχει να κάνει και με το volume τώρα αυτό, γιατί μπορεί να χρειάζεται ένας σε σχέση με 10, λέω εγώ τώρα, ένα αυθαίρετο. Το άλλο, ρε εσύ, Νεφέλη, είναι ότι μπορεί να μην θέλουν όλοι οι άνθρωποι να ασχοληθούν με την τεχνολογία, γιατί πρέπει. Δηλαδή, άλλοι άνθρωποι θέλουν ανθρωπιστικά επαγγέλματα να κάνουν. Μπορεί κάποιος να μην θέλει καθόλου να ασχολείται με ένα κομπιούτερ, να έχει μπροστά του ένα σύστημα, ένα app, κάτι, αλλά να θέλει να μιλάει με ανθρώπους και να τους εμπνέει με έναν άλλο τρόπο. Δηλαδή, ε, εδώ πέρα ίσως έχουμε κάτι πολύ ωραίο να αναπτύξουμε. Αφενός το πού είναι η συμπερίληψη που είναι στο προηγούμενο group που λέγαμε, στο Humanity, ως προς τους ανθρώπους που δεν γουστάρουν να κάνουν επάγγελμα μέσω της τεχνολογίας. Sorry, γιατί πρέπει. Άρα το ένα είναι μήπως είναι απειλή για τους ανθρώπους που δεν έχουν καμία τάση προς την τεχνολογία και δεν θέλουν, ρε παιδί μου, έχουν άλλα μοναδικά υπέροχα χαρακτηριστικά. Οπότε αυτό είναι το ένα. Και το άλλο είναι κατά πόσο αντιστρόφως θα γίνουν πιο απαραίτητοι αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί καλό το λάπτοπ, κινητό, οθόνη, το avatar του φίλου μου δίπλα, ξέρω εγώ, να τα λέμε από μακριά και μήπως τα ψυχικά νοσήματα πιάσουν κόκκινο και αρχίσουμε να χρειαζόμαστε να κάνουμε retreat διαλογισμού, λίγο να έρθουμε στα ίσα μας, μήπως να τα πούμε από κοντά, να αγαπηθούμε, να αγκαλιαστούμε. Δηλαδή εγώ βλέπω, εκεί ας πούμε είναι μία, ως προς το επαγγελματικό κομμάτι, ίσως να είναι και απειλή αρχικά, αλλά και ευκαιρία σε δεύτερο χρόνο. Το αναφέρω λίγο να ξέρεις ότι τα διάφορα που έχετε πει, γιατί αυτό είναι ένα πολύ ωραίο θέμα να ακουστεί. Δηλαδή ότι μπορεί κάποια επαγγέλματα να εξαφανιστούν ή να τα χρειαζόμαστε ακόμα περισσότερο και να μην το έχουμε σκεφτεί τώρα. Επειδή ακριβώς θα υπάρξει όλο αυτό. Εμένα Εγώ ήθελα να πω. Ναι, ναι, ναι. Να Όχι, μιλήσω, μπορώ. βεβαίως. Είχα και εγώ ένα σεμινάριο την Πέμπτη που μας μιλάγε ένας developer για το Generative AI ουσιαστικά, ή το OpenAI και γενικά πώς μπορείς με τη χρήση του να κάνεις πολλά πράγματα. Και εντυπωσιάστηκα γιατί εντυπωσιάστηκα με το πώς να το πω, πόσα πράγματα μπορούν να κάνουν το AI και πολλές δουλειές μπορεί να χαθούν τα ουσία τους. Δηλαδή, μας έλεγε αυτός ότι μέσω του AI μπορείς να φτιάξεις δικό σου βιβλίο. Να φτιάξεις το AI βιβλίο, έτοιμο, με όσες σελίδες θες. Τι άλλο, και για τους γραφίστες, μπορεί να του φτιάξει έτοιμη δουλειά, έτοιμο ένα πόστερ, ας πούμε, ενός γραφίστα. Και μετά από λίγο καταλαβαίνω ποια είναι η ουσία. Δηλαδή, να βάλεις τον υπολογιστή και θα σου δώσει μια έκδοση και μια φαντασία και να πάρει μια ιδέα. Αλλά ειδικά για το βιβλίο, εντυπωσιάστηκα ότι αν μπορώ κι εγώ, ας πούμε, να βάλω μια θεματολογία στο AI, να του πω τι θέλω να έχει
το βιβλίο μου, το βρει αυτό παράδειγμα, και να μου κάνει ένα ολόκληρο βιβλίο. Και Α, λέω, γιατί γιατί θα είναι ικανοποιημένο άλλο μετά να το κάνει αυτό. Και Αυτό θα ρωτούσα κι εγώ. κατάλαβες. Θα αισθανόσουν περήφανος, όπως αν θα κάτσεις να γράψεις ένα βιβλίο μόνος σου. Ή ας Αυτό πούμε μια αφίσα, κάνουμε. ας πούμε, ναι. Για εύκολο χρήμα, ξέρω εγώ. Ναι, ναι, ναι. Πλέον είναι πολύ εύκολη η χρήση και μπορούν να μπουν όλοι. Και αυτό δηλαδή, ας πούμε, για ένα γραφίστα, μπορεί να φτιάξει μια αφίσα, ας πούμε, για ένα περιοδικό, για ένα διαφημιστικό. Δεν με κάνει τίποτα αυτός. Απλά βάζω AI, περιμένει και τελείωσε. να πω Είπα, εγώ κάτι. Δεν μου κάνει τίποτα αυτό. sorry. Αυτό που Μα, λέτε πολύ γρήγορα, ότι στην Nestlé, τώρα εμείς, επειδή μπαίνουμε τώρα στους στόχους μας για το 24, να βάλουμε τους στόχους μας, η Nestlé έχει φτιάξει το Nestlé GDP, το οποίο σου λέει κιόλας, ως Nestlé, σου λέει, ξέρεις τι, χρησιμοποιείς το εργαλείο για να σε βοηθήσει να βάλεις τους στόχους σου για Εννοείται ότι έχετε φέτος. φτιάξει το δικό σας custom GPT. Ναι, ναι. Αλλά εντάξει, βάσει του κλασικού GPT, αλλά σου Ναι. λέει κιόλας ότι you have to experience it. Δηλαδή, σου λέει κιόλας, θα σε βοηθήσει το εργαλείο να φτιάξει και τους στόχους σου. Απλά το λέω ότι, ξέρεις, οι εταιρείες Αυτό είναι τρομερό. σε παροτρύνουν κιόλας να χρησιμοποιείς το εργαλείο αυτό, έτσι. Το περιοριστικό μπορεί να είναι. δηλαδή σου λέει, πες μου μια ιδέα, ξέρω εγώ, εφόσον Ναι. λατρεύεις τη δουλειά σου, κανονικά θα έπρεπε να κάνεις αυτό. Είναι σαν... Εντάξει, παιδιά, τι λέμε. Είναι όλα γύρω από αυτό. Σου παρουσιάζει μια έτοιμη γνώμη, μια έτοιμη τέτοια. Εντάξει, μπορώ να πω ότι και εμένα στο κομμάτι της παραγωγής περιεχομένου με επηρεάζει άμεσα εντός εισαγωγικών αυτό το τέτοιο. Απλά αυτό που μπορώ να πω εγώ σαν αντιεπιχείρημα είναι ότι η δημιουργική ιδέα, ό,τι και να κάνεις, η μηχανή θα σου βρει ιδέες, αλλά στο τέλος στο ποιον απευθύνεσαι και το πώς θα πιάσει το συναίσθημα του άλλου δεν μπορεί να το ξέρει μια μηχανή, γιατί η μηχανή δεν περίμενε στην ουρά 2 ώρες να πάρει ένα δέμα. Η μηχανή δεν έχει γευτεί όντως παγωτό όταν έχει δρώσει και είναι τόσο χάλια, ξέρω εγώ. Είναι διάφορα πράγματα τα οποία δεν μπορεί όσο και να μιμηθεί ένα συναίσθημα να ταυτιστεί με την ανθρώπινη συμπεριφορά. Μπορεί να την μιμηθεί, να ταυτιστεί 100% όχι σίγουρα. Το θέμα είναι ότι δεν χρειάζεται να ταυτιστεί. Δηλαδή, εφόσον μπορεί να τη μιμηθεί, ο κόσμος που θα δει το περιεχόμενο αυτό, πάλι θα του δημιουργηθεί το ίδιο συναίσθημα. Αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Έτσι, αυτή είναι η δική μου οπτική δηλαδή. Δηλαδή, νομίζω ότι μπορεί να επιτευχθεί ο στόχος, παρόλο που το AI ουσιαστικά θα μιμηθεί ένα συναίσθημα ή μια κατάσταση, και νομίζω το αποτέλεσμα θα το πετύχει στο τέλος. Δυστυχώς. Εδώ και το ζήτημα που θέλω να πω και πριν βασικά, με την εκπαίδευση της ενσυναίσθησης. Και πώς γίνεται αυτό, κυρίως μέσω της τέχνης, μέσω της έκφρασης, μέσω της έκφρασης του συναισθήματος, που τελείως αντικειμενικά, αν το πούμε, τα χρήματα που έχουν επενδυθεί σε τεχνοκρατικά, σε σύγκριση με τις τέχνες, ας πούμε, είναι η αναλογία μη. Δεν έχω μια εικόνα για το πώς είναι η αναλογία, αλλά σίγουρα πολύ, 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 πολύ λιγότερα. Οπότε ίσως θα πρέπει να θέσουμε ένα τέτοιο ερώτημα. Αν θα υπάρχει κατάλληλη μέριμνα που θα αναπτύσσει λίγο αυτό το κομμάτι της ενσυναίσθησης, της έκφρασης, της καλλιτεχνικής κτλ. Το οποίο αυτό θα εξελίξει στην πραγματικότητα την συναισθηματική νοημοσύνη του ανθρώπου, που δεν θα μπορεί να δεχτεί κάτι άλλο πέρα από αυτό, οτιδήποτε σαν αφορά μίμηση. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Τι ωραία. Βρε παιδιά, όμως, κοίτα τώρα τι ωραία συζήτηση. Δεν θα θέλατε να ήταν το πάνελ μας? Θα το λέγαμε Ευχαριστώ μεταξύ για το μας παράδειγμα, πάλι. γιατί αυτό θέλω να ρωτήσω. Αν έχουμε καθόλου εικόνα των ατόμων, έστω και Ναι, θα σας όχι πω. όλους, ενδεικτικά κάτι. Αυτό που έχουμε στοχεύσει είναι να έρθει ο κύριος Παπαστεργίου, που είναι ο Υπουργός. Του έχουμε στείλει το αίτημα, περιμένουμε να ανταποκριθεί. Και σίγουρα σε αυτό το πάνελ θα είναι και ο Θεόφιλος Βασιλιάδης, που είναι ο δικός μου διευθυντής. Είναι ο ιδρυτής του Καριέρα.
που είναι ένας tech άνθρωπος που επιχειρηματίας ασταμάτητος. Έχει και πολύ προβοκατόρικο τρόπο πολλές φορές που τα λέει τα πράγματα και πολύ direct. Και θα δούμε αν θα είναι και τριτάτομο, γιατί εξαρτάται, επειδή τώρα αυτό είναι λίγο πολυσύνθετο, δηλαδή είναι και 3 πυλώνες και τεχνολογία cross. Και αν έχουμε πολύ κόσμο, ίσως δεν θα προλάβουμε να... Γι' αυτό είναι και μικρότερο αυτό το group σε σχέση με τα άλλα. Γιατί έχει Άλλα πολύ... γκρουπ από πόσα άτομα αποτελούνται από την πλευρά των νέων, βασικά. Άλλα groups είναι 4-5 άτομα. Α, οκ. Εμείς είμαστε το πιο μικρό. Και αντίστοιχα τα άτομα με τα οποία θα συνομιλήσουν και θα ρωτήσουν είναι 1-2, όχι 1, σίγουρα 2 με 3. Όχι 2 με 3, οκ. Άρα εμείς είμαστε στον κύριο Παπασεργίου και στον κύριο Βασιλιάδη και είπατε και άλλος ένας. Μπορεί να είναι και άλλος ένας, μπορεί και όχι. Θα δούμε. Ωραία. Δεν είναι ακόμα. Εμάς μας ενδιαφέρουν ερωτήματα όχι βάσει αυτών που θα είναι συνομιλητές σας, αλλά βάσει των θεμάτων που σας απασχολούν. Όποιοι είναι απέναντι, αφού είναι σε ηγετικές θέσεις, θα πρέπει να μπορούν να έχουν πράγματα να σας πούν. Έτσι. Άρα... Απλά ο κύριος Παπασεργίου τώρα, αν είναι, δηλαδή, δεν μπορείς να μην δίνεις τον πειρασμό να ρωτήσεις συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή, εγώ εντελώς, επειδή στο συνέδριο που είχα πάει ήταν ο κύριος Παπασεργίου, έχω σκεφτεί ερώτηση για τον κύριο Παπασεργίου χωρίς να ξέρω τι. Τέλεια. Δηλαδή, τώρα που μου είπατε ότι είναι ο κύριος Παπασεργίου, εντάξει, έχω πάθει σοκ, ωραία. Για πες Νεφέλη, τι θα τον ρώταγες? Σχετικά με τον Gov, γιατί παρουσιάσανε τώρα με τη Unibec, κάπως έτσι λέγεται, είναι η εταιρεία software που έχει φτιάξει το καινούριο ρομποτάκι AI για τον Gov, που είναι ένας personal assistant ουσιαστικά, που του ζητάς οποιαδήποτε διαδικασία να υλοποιήσει μέσα από τον Gov, να σου κατεβάσει ένα πιστοποιητικό, οτιδήποτε. Δηλαδή, δεν κάνεις τίποτα, απλά του λες κάνε μου αυτό και στο φτιάχνει. Δεν βάζεις ούτε τα στοιχεία σου, γιατί τα έχει ήδη, τα γνωρίζει. Ας πούμε, έχω ρωτήσει για ερωτήσεις προς πολιτικό ηγέτη. Πέρα από τον gov.gr, σε ποιους άλλους τομείς θα χρησιμοποιηθεί η τεχνολογία και η τεχνητή νοημοσύνη για να βελτιώσει τον τρόπο επιτέλεσης διαδικασιών από τους πολίτες. Αλλά αυτό θέλω λίγο κάπως να το βελτιώσω κάπως. Να το κάνω λίγο πιο συγκεκριμένο βασικά. Να πω έναν άλλο συγκεκριμένο τομέα. Θα μπορούσαμε επίσης να ρωτήσουμε σχετικά με αυτό το νέο plugin του GovGR, γιατί δεν το ξέρει ακόμα ο κόσμος και δεν έχει βγει ακόμα. Δηλαδή σε μια εβδομάδα θα δημοσιευτεί, από ό,τι έχω καταλάβει. Οπότε θα είναι πολύ φρέσκο όταν θα γίνει το συνέδριο. Οπότε θα είναι πολύ καλή ερώτηση, νομίζω. Ωραία. Αλλά αφού μιλάω, να πω και τις υπόλοιπες ερωτήσεις. Βασικά έχω βρει αρκετούτσικες, δηλαδή έχω βγει κάθε κατηγορία περίπου 8 ερωτήσεις. Οκ. Για ποικιλία, εντάξει. Εντάξει, δεν θα σας τις πω όλες, γιατί τώρα θα κάνουμε λίγο. Διάλεξε αυτές που μιλάνε πιο πολύ στην καρδιά σου, γιατί εμείς εδώ είμαστε ανθρωποκεντρικοί, είμαστε human era, οπότε ξεκινάμε από το human, ανεξάρτητα του ότι προχωράει η τεχνολογία. Για μας είναι ένα εργαλείο η τεχνολογία, δεν θα αντικαταστήσει εμάς, δεν θέλουμε καθόλου. Οπότε, ό,τι μιλάει πιο πολύ στην καρδιά σου, μοιράσου το μαζί μας, και αν θέλεις μετά μας στέλνεις κιόλας, αν ξέρεις το σύνολο, αν θέλουμε να πάρουμε και έμπνευση συνολικά. Αλλά πες μας έτσι 2-3 που έχεις πιο κοντά σου. Για την ανθρωπότητα, ας πούμε, κάτι που όντως με προβληματίζει και θα ρώταγα το εξής. Η πολυεπίπεδη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να επιδράσει στη σχέση μεταξύ των ανθρώπων, και αν ναι, με ποιους τρόπους? Θα ενισχυθεί η απομόνωση? Αυτό για το λόγο που είπατε κι εσείς προηγουμένως, ότι έχουμε το avatar του φίλου μας και συνομιλούμε μαζί τους κάπως έτσι, και όλο αυτό χάνει το ανθρωποκεντρικό κομμάτι. Και αυτό για μένα αποτελεί μεγάλη απειλή. Μετά, να διαλέξω λίγο ποιες είναι οι καλύτερες. Αν η τεχνητή νοημοσύνη είναι αμερόληπτη, αν επηρεάζεται από προκαταλήψεις και στερεότυπα, οπότε καλύπτουμε λίγο και το κομμάτι του inclusivity και το γυναικείο κομμάτι, που το σκέφτηκα και την ώρα που μιλάγαμε, οπότε θα προσθέσω κάτι και για τις γυναίκες και το πόσο είναι inclusive τα περιβάλλοντα. Θα το φτιάξω αυτό. Θέλει, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί το συζητούσαμε και σε μία άλλη ημερίδα, τέλος πάντων, που είχαμε, ξέρει η Κατερίνα γιατί ήταν εκεί.
που λέγαμε ότι ουσιαστικά το AI θα αντιγράψει τα δικά μας στερεότυπα εφόσον εμείς το φιντάρουμε. Αυτό Και ακριβώς, ναι. θέλει τεράστια προσοχή αυτό το πράγμα και μάλιστα κάπου διάβαζα ότι ε, αν βάλεις στο AI, πες μου, για παράδειγμα, αν είναι δίκαιος, αν ξέρω εγώ, υπάρχει λόγος που γίνεται ο πόλεμος με τους Παλαιστίνιους κτλ. Ε, ότι αν ρωτήσεις για τους Παλαιστίνιους σου απαντάει κάτι τελείως άλλο από το αν ρωτήσεις για το Ισραήλ. Δηλαδή έχει αντιγράψει ουσιαστικά, όποιον το έχει προγραμματίσει, έχει πάρει το bias του. Δηλαδή, στη μία περίπτωση θα σου πει βέβαια είναι δίκαιο γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουν δικαίωμα, ξέρω εγώ, στο να ζουν στον τόπο τους. Και στην άλλη περίπτωση σου λέει ότι είναι ένα ζήτημα complicated που δεν μπορώ, ξέρω εγώ, να απαντήσω με σιγουριά. Ενώ πρόκειται για το ίδιο ερώτημα. Απλά αν βάλεις τη λέξη Ισραήλ ή Παλαιστίνη, αλλάζει το outcome. Κάτι θέλει να πει η Ρώη, εδώ και ώρα νομίζω. Sorry. Μίλα κατευθείαν, παιδί μου. Δεν θέλω να διακόψω, εντάξει. Βγάζω το μικρόφωνο. Εγώ ήθελα να πω για τον Gov και τα λοιπά, αλλά με κάλυψε πριν, με κάλυψε η Νεφέλη. Αυτό θα έβαζα ως ερώτημα, γιατί έχει βγει και το personal assistant τώρα, οπότε συμφωνώ να τεθεί κάπως. Και το δεύτερο κομμάτι είναι το κομμάτι των επαγγελμάτων και το κατά πόσο, γιατί ας πούμε πληροφορική, έτσι, τώρα, επειδή δίνει ο γιος μου Πανελληνίας, έχει την πληροφορική και έχει τον πληροφορικάριο, ο οποίος λέει ότι ξέρεις τι, από το πρώτο έτος, ας πούμε, των φοιτητών, τους ζητάνε απεγνωσμένα από εταιρείες. Ακόμα και φοιτητές, ούτε καν περιμένουν να τελειώσεις την τετραετή τους φοίτηση. Οπότε, λίγο το κομμάτι, ξέρεις, πόσες θέσεις δημιουργούνται και κάποιες άλλες θέσεις οι οποίες, δηλαδή εγώ θα το έβλεπα πάρα πολύ επειδή είστε στο κομμάτι για να μπείτε στο κομμάτι πώς το λένε, της εργασίας, πώς διαμορφώνεται γενικώς ξέρεις, το περιβάλλον θα διαμορφωθεί στο κομμάτι και των επιχειρήσεων, αλλά και επαγγέλματα θα ζητώνται περισσότερο σε σχέση με κάποια άλλα ξέρεις, και skills τα οποία θα χρειαστούμε εμείς να έχουμε, εσείς, έτσι, για να μπορέσετε να τα επεξέλθετε στο μέλλον. Δηλαδή, τι είναι αυτά τα skills τα οποία χρειάζονται. Εσύ, Ρώη μου, είσαι έτοιμη να ρωτήσεις το Βασιλιάδη, έτσι. Είναι η ερώτηση του... Δηλαδή, πιο πάσα ερώτηση δεν υπάρχει. Τώρα που είπατε για τον κύριο Βασιλιάδη, που είναι ο ιδρυτής του Καριέρα, μια ερώτηση που θα μπορούσα να του κάνω είναι η εξής. Βρισκόμαστε σε μια περίοδο ψηφιακής επανάστασης. Πόσο σημαντικό είναι για ένα σημερινό ηγέτη να μένει συνεχώς up to date με τις τελευταίες εξελίξεις τεχνολογίας και τι συνέπειες θα υπάρχουν αν δεν δρά με αυτόν τον τρόπο. Επίσης, πώς η τεχνολογία μπορεί να επιδράσει στην ικανότητα των ηγετών να προβλέπουν και να προσαρμόζονται στις αλλαγές που συμβαίνουν καθημερινά και πώς ένα εργαλείο τεχνολογικό θα μπορούσε να βοηθήσει έναν ηγέτη να κάνει γρήγορο scale την εταιρεία του με εύκολο τρόπο. Και τελευταία, πώς η τεχνολογία μπορεί να αποτελέσει απειλή για τη σχέση ενός ηγέτη με την ομάδα του. Και αν όντως μπορεί να αποτελέσει, τι θα πρέπει να προσέξει αυτός ο ηγέτης. Ενδεικτικά, αλλά εγώ τις ερωτήσεις μου θέλω να τις... Καλά, όταν θα κλείσουμε και τα άτομα, εννοείται πως θα γίνουν πολύ πιο focused. Αλλά τώρα αυτό είναι ένα προσχέδιο, δηλαδή σίγουρα θα πρέπει να τις δουλέψουμε πολύ. Ναι, Θέλει μου, εμένα μου αρέσουν πολύ. Αυτό που θα έβαζα είναι αυτό που είπε και λίγο και η Έλενα πριν, το να το κάνεις για σένα, βασικά. Είναι ερωτήματα τα οποία θέτεις εσύ ως νέος άνθρωπος σε κάποιους, γιατί, ξέρεις, είσαι ευαισθητοποιημένη, οπότε ενδιαφέρεσαι τώρα. Καταλαβαίνω αυτό το κομμάτι των ηγετών και ηγεσίας και τα λοιπά, εννοείται. Αλλά θα το έφερνα λίγο και στο δικό σου κομμάτι. Ναι, να πούμε ένα παράδειγμα σε αυτό, για να μην το λέμε γενικά. Το πάρτε το προσωπικά, έχει να κάνει με το εξής. Λέω παράδειγμα, Νεφέλη, δεν ξέρω σε τι περιβάλλοντα τώρα έχεις βρεθεί και αν έχεις κάποιον ηγέτη που θαυμάζεις.
Έχεις, έχεις Έχω. κάποιους Ναι. ανθρώπους που θαυμάζεις για τις Ναι. ηγετικές τους ικανότητες. Ναι. Σχετίζεται με το αν ξέρουν AI ή με κάτι άλλο. Με τι σχετίζει. Και τα δύο. Δηλαδή υπάρχει μια γυναίκα η οποία θαυμάζω και είναι πάρα πολύ μέσα στο AI, αλλά αυτό είναι άσχετο. Δηλαδή εγώ θαυμάζω τον άνθρωπο για τα ηγετικά skills και για την οτροπία Α, του, όχι για το τέλεια. όγκο της γνώσης του. Ξεκάθαρα, ναι. Οπότε το ερώτημα που μπορεί να γίνει σε αυτούς τους ανθρώπους, απλά θα πρέπει να το ξεκινήσεις από εσένα, να πεις, κοιτάξτε να δείτε, εγώ είμαι μέσα σε αυτό, ξέρω και θαυμάζω ανθρώπους για την τεχνογνωσία τους. Όμως, εγώ ως νεφέλη θα ήθελα να βρεθώ στην πορεία μου την επαγγελματική με ηγέτες οι οποίοι θα με εμπνέουν σε άλλα θέματα πέραν της τεχνική τους γνώση, για παράδειγμα, και να πεις κάποια παραδείγματα. Να πεις εσείς πώς το βλέπετε. Δηλαδή, λέω ένα παράδειγμα, σου λέω τι να πεις, λέω απλώς ένα παράδειγμα πώς θα ξεκινήσει από εσένα, ότι εγώ ως νέος άνθρωπος που δραστηριοποιούμε εδώ, έχω αυτή την ανάγκη. Μην το ξεχάσετε. Δηλαδή, μη σκέφτεστε μόνο τι ερωτήματα θα τους κάνετε, θέλω να τους πείτε κιόλας. Εμάς το διαφορετικό εδώ είναι ότι σας φέρνουμε σε αυτό το stage να συναντηθείτε και να τους πείτε και τι θέλετε. Δεν είναι ο σκοπός μόνο να τους ρωτήσετε ποια είναι η γνώμη σας, θα σας πούν τη γνώμη τους και τι έγινε. Και άμα δεν σας αρέσει, εκεί θα τους πείτε δεν μου αρέσει η γνώμη σας. Ξεκινήστε με το να τους πείτε τι θέλετε ή πώς το βλέπετε, ότι εγώ χρειάζομαι αυτό. Έχετε σκοπό να το κάνετε αυτό? Εγώ που ανήκω σε αυτή τη γενιά, που όπως είπε πολύ σωστά η Ρώη πλέον, επειδή δεν βρίσκουν ανθρώπους να ξέρουν tech, πάνε και στα πρωτοετάκια και τα παρακαλάνε. Αλλά τα φέρουν τα πρωτοετάκια, δεν ξέρουμε εμείς μεγαλύτεροι τι στο καλό θέλουμε από τα πρωτοετάκια και μετά τα βρίζουμε κιόλας και λέμε δεν έχουν κίνητρο, βαριέται, ξέρω εγώ. Τι βαριέται, ρε φίλε, δεν ξέρεις τι θες. Έχεις μια προσδοκία, ειδικά εδώ με το digital, η Κατερίνα, πρέπει να έχει ρίξει πάρα πολύ γέλιο. Που περιμένουν μια νυχτή να πουλήσει το προϊόν τους, ξέρω εγώ. Ή να ξαφνικά κάνανε e-shop, σου λέει πώς, γιατί δεν πουλάει. Ρε φίλε, δεν το ξέρει κανένας, το έκανες. Δηλαδή υπάρχει άγνοια, υπάρχει και μεγάλη ανάγκη και μεγάλη άγνοια ταυτόχρονα. Μπορείτε να το αναδείξετε αυτό και να ζητήσετε από αυτούς τους ηγέτες. Τώρα έπιασα τα concept ακόμα περισσότερο, η αλήθεια είναι. Αυτοί οι ηγέτες που θα είναι εκεί, αυτοί θα ξέρουν. Αυτοί λοιπόν που ξέρουν έχουν μια ευθύνη να δείξουν και στους άλλους. Ειδικά τώρα ο θεσμικός, έτσι προφανώς. Άρα τι προβλέπει? Γιατί μην κοιτάτε τώρα, εσείς είσαστε και λίγο πιο μέσα στα πράγματα. Υπάρχουν και έξω παιδιά που βρίσκονται σε εργασιακά περιβάλλοντα, που δεν έχουν ιδέα και έχουν απαιτήσει και δεν τους δίνουν κανένα εργαλείο και περιμένουν ότι θα τα κάνουν επειδή ξέρουν αυτοί το digital. Αυτό είναι το concept. Άρα, εγώ ετοιμάζομαι, θα σας έχω εγκινήσει, Όποιος σας θέλει, ακούω. ούτως ή άλλως θα στείλουμε το recorded, οπότε Κατερίνα, άμα χρειάζεται να φύγεις ή οποιοδήποτε τη συνέχεια θα την ακούσει. Εντάξει, θα σας Ωραία. ακούω. Θα κλείσω την κάμερα για να μην σας ζαλίζω που πηγαίνετε εδώ. Αλλά ακούω. Έγινε. Λοιπόν, Νεφέλη μου, άλλο είμαστε σε καλό δρόμο. Νομίζω είναι πολύ ωραία όλα αυτά. Απλά κάντα λίγο πιο προσωπικά και τι θέλεις να τους πεις κιόλας, όχι μόνο να τους ρωτήσεις. Και εγώ θέλω να πω ότι βρήκα γενικά πιο γενικές ερωτήσεις. Όχι Τέλεια. τόσο τι θέλω εγώ να κάνω και το καταλαβαίνετε. Δεν πειράζει. Αλλά αφού ξέρουμε τώρα πλέον περίπου πού να κινηθούμε και ποιοι είναι οι ομιλητές, εννοείται να το αλλάξουμε. Εγώ γενικά ας πούμε ασχολήθηκα πολύ και με την remote και την εργασία. Ε, Ας πούμε για το περιβάλλον τώρα έχω βάλει δύο ερωτήσεις νομίζω το καθένα. Ναι, δύο είναι. Ας πούμε ποιες μορφές, γράφω εδώ, ψηφιακής τεχνολογίας χρησιμοποιούνται που να ανοιχνεύουν το περιβαλλοντικό απότιμα μιας εταιρείας και αν τα δεδομένα που αποτυπώνονται χρησιμοποιούνται άμεσα για διορθωτικές αποφάσεις ή αποθηκεύονται για μελλοντική χρήση και έχουν ποτέ χρησιμοποιηθεί τεχνολογικά μέσα για έρευνα καταλληλότητας των δημόσιων κτηρίων, το ποσοστό κατανάλωση ενέργειας κτλ. Ώστε τα αποτελέσματά τους να χρησιμοποιηθούν για τη δυνατότητα εφαρμογής αλλακτικών τρόπων υδροδότησης. Αυτό είναι το περιβάλλον.
τώρα για την τηλεργασία πιο γενικά, γιατί δεν πάλι για το δημόσιο, γιατί δεν καθιερώνεται στο δημόσιο τηλεργασία που θα είναι ελκυστική και για τους επιστήμονες που έχουν φύγει στο εξωτερικό και θα μπορούσαν να δουλεύουν από μακριά. Ή προωθείται η μορφή της remote ή hybrid εργασίας προκειμένου να μειώνει τα λειτουργικά έξοδα της εταιρείας. Ε, αυτά. Αλλά πάλι γενικά. Ε, Περίμενε, γιατί εδώ έχει ωραίο. Ε, Ας πούμε, επειδή λένε για το brain gain, brain drain, ναι. brain μετά gain, regain και δεν συμμαζεύεται. Αυτό είναι πολύ ωραίο point. Δηλαδή, και επειδή η δική σας η γενιά έχει αποδειχθεί ότι το θέλει το remote και το hybrid και τα λοιπά, το ζητάτε. Δεν είναι... Άρα, πόσο ελκυστικό είναι ένα δημόσιο που δεν υποστηρίζει καθόλου αυτό το πράγμα. Μες στην καραντίνα και αυτό ήταν με το ζόρι. Δηλαδή, αντί να αφήσουν τους ανθρώπους να δουλεύουν το σπίτι, μας είχαν τρελάνει τη μύτη στο αυτό κάθε μέρα γιατί έπρεπε να είμαστε στο Υπουργείο. Προσωπικό παράδειγμα. Είχε γίνει η μύτη μου το φαράγγι της αμαριάς. Λοιπόν, άρα πόσο ελκυστικός μπορεί να είναι ο δημόσιος τομέας για τη νέα γενιά που θέλει να είναι hybrid, τουλάχιστον. Και επίσης αυτό που λες, πάρα πολύ ωραίο για το brain gain, το ότι γιατί να μην έχουμε αυτά τα μυαλά να δουλεύουν και για το δημόσιο και να είναι από μακριά, γιατί θέλουν να ζήσουν κάπου αλλού. Ναι. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Και τα δύο είναι πολύ ωραία. Και άλλη μία, πιο πολύ πάλι για την τεχνητή νοημοσύνη και AI, πώς μπορεί να βοηθήσει στον εντοπισμό της διαφθοράς και της πρόληψης μιας οικονομικής απάτης. Πώς δηλαδή μέσα από τη τεχνολογία του AI μπορεί οι επιχειρήσεις να διερευνήσουν αυτό το κομμάτι και να γίνουν πιο αποτελεσματικές. Οι επιχειρήσεις ή όλοι. Όλοι ας κάνουν. Έλουμε. Δεν ξέρω. Ναι. Οκ. Αυτά. Τα έχω βάλει και σε Word, μπορώ να σας στείλω στον καθένα ξεχωριστά. Ναι, και σε όλους μας. Νεφέλη, είχες κάτι άλλο, γιατί περάσαμε στο Δημήτρη βάση συζήτησης, αλλά δεν ξέρω από τις πολλές σου ερωτήσεις αν κάτι άλλο θα ήθελες έτσι τώρα να μοιραστείς. Τώρα, νομίζω αυτές που μου άρεσαν πιο πολύ, τις είπα. Αλλά θα σας στείλω και το Word που είναι όλες μαζί οι ερωτήσεις. Αν θέλετε να μου δώσετε κάποιο feedback, Κάτι που θα θέλετε ήθελα πιο ορίστε. να σου πω, κάτι που θα μ' άρεσε πολύ να πεις εσύ, γιατί κάποια στιγμή μου στείλε η Κατερίνα το προφίλ σου και μου λέει για δες αυτό, γιατί που ψάχναμε τους νέους και της λέω «Αχ, τι θέλω», της είπα. Γιατί θα σου πω, τι μ' αρέσει πάρα πολύ να βγει από σένα. Το ότι το Girls in Tech εμένα μου τράβηξε το ενδιαφέρον, γιατί το Καριέρα είναι μια εταιρεία τεχνολογίας και το μισό μας προσωπικό είναι developers. Είναι σχεδόν όλοι άντρες. Λοιπόν, έχουμε μια υπερθεά που είναι στο product και είναι και η manager, team leader, θεά πραγματικά και έχει κρατήσει και τη θηλυκότητα. Δηλαδή είναι κορίτσι, πώς να σου πω, full ρε παιδί μου, και είναι tech. Και πόσο τη χαίρομαι, και είναι και γαμό της ηγέτιδες, δηλαδή και πολύ ταλαντούχα με τους ανθρώπους. Πάρα πολύ ωραίο. Και πάντα, επειδή εγώ, αυτό τώρα έχει να κάνει με το humanity λίγο, έτσι, επειδή εγώ πρεσβεύω πάρα πολύ, ήμουν 3 χρόνια recruiter και ήθελα πάντα να στέλνω και αγόρια και κορίτσια σε οποιαδήποτε θέση. Δεν μπορώ να θυμηθώ μία περίπτωση να έχω στείλει μόνο αγόρια ή μόνο κοριτσιά. Δηλαδή, πάντα έψαχνα να υπάρχει διαφορετικότητα και όχι μόνο στο φύλο και γενικά. Νομίζω ότι χρειάζεται κάπως να ακουστεί το ότι τα κορίτσια γιατί δεν πάνε στο τεκ, όχι γιατί δεν τα ενδιαφέρει, αλλά γιατί όταν είμαστε μικρές, το μόνο δώρο που παίρνουμε είναι η Μπάρμπι με την κουζίνα της Μπάρμπι και το μωρό της Μπάρμπι και αϊ παράταμε. Δηλαδή, πόσα κορίτσια έχουν πάρει δώρο. Και αυτά μπορώ να τα πω εγώ γιατί θέλω να πω όμως, δηλαδή αν δεν ακουστεί αυτό θα το έλεγα. Άρα παιδί μου, έχεις πάρει ποτέ δώρο αυτά τις κατασκευές, όχι τα Lego και τα Playmobil, τα άλλα που είναι με το εργαστήρι και τα λοιπά, αυτά τα πηγαίνουν στα αγόρια δώρο. Ποιος πηγαίνει δώρο στο κορίτσι. Ξεκινάει από πολύ νωρίς.
Οπότε μετά γίνεται αποτρεπτικό, δηλαδή δεν είναι μέσα στη λίστα μας. Οπότε τι σε έκανε εσένα? Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τι κάνει ένα κορίτσι να ασχοληθεί με την τεχνολογία. Τέλεια. Αυτό είναι, όταν λέγαμε κάτι για το humanity, λέω ότι θα βάλω σίγουρα ερώτηση σχετικά με τις γυναίκες και το πόσο ίσα δικαιώματα έχουμε στην πρόσβαση σε tech δουλειές και τα λοιπά και γιατί τελικά οι γυναίκες ε, δεν πάνε τόσο εύκολα σε μια τέτοια κατεύθυνση, τι τις αποθαρρύνει, γιατί δεν έχουν την ίση ευκαιρία, ας πούμε, με έναν άντρα να διεκδικήσουν έναν ρόλο. Αυτό που είπατε είναι πάρα πολύ σωστό, ότι ξεκινάει από πάρα πολύ μικρή ηλικία, όντως, με τα πρότυπα και όλα αυτά που μεταφέρουν άθελά τους οι γονείς στα παιδιά. Αυτό που κάνει το Girls in Tech Greece και είναι κάτι το οποίο θα σας έλα και στο τέλος σαν συνεργασία που ίσως να σας ενδιαφέρει, είναι ουσιαστικά η ενδυνάμωση των γυναικών στον χώρο της τεχνολογίας και γενικά των επιχειρήσεων. Είμαστε ένας παγκόσμιος μη κερδοσκοπικός οργανισμός που έχει σαν στόχο να κάνει ένα πιο inclusive περιβάλλον τεχνολογικό και να σταματήσει αυτό το χάσμα το γενετικό που υπάρχει. Και ουσιαστικά αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να τις ενδυναμώσουμε. Είτε είναι με webinars, είτε είναι με workshops, με mentoring, με events, με open days σε μεγάλες εταιρείες και γενικά να διαδοθεί ότι ο χώρος αυτός δεν είναι αμιγώς ανδροκρατούμενος. Μπορεί αυτή τη στιγμή να γίνεται αυτό το πράγμα, αλλά θέλουμε να το σπάσουμε, να το καταρρύψουμε. Τέλεια. Οπότε σίγουρα θα αναφερθώ σε αυτό το κομμάτι, στο humanity και στο leadership σίγουρα. Στο περιβάλλον, εντάξει, δεν χρειάζεται. Οπότε, ναι, θα φτιαχτούν ερωτήσεις και γι' αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να ακουστεί, παιδιά. Πάρα πολύ σημαντικό. Όταν μιλάμε για τεχνολογία, γιατί θα έρθει... Έχουμε συνοηθεί με την Αλεξία τη Ζαραδούκα, δεν ξέρω αν τη γνωρίζετε. Πήγε τώρα πρόσφατα στο Dragon's Den και σήκωσε χρηματοδότηση και έχει γίνει χαμός τώρα, παίζουν παντού. Αλλά είναι μια beauty blogger πολλά χρόνια, από τις πρώτες, πολύ καλό παιδί, η οποία αποφάσισε κάποια στιγμή να κάνει τη δική της επιχείρηση. Και όπως και η Κατερίνα η Τριγώνη, εδώ τα έχουμε πει και σε μια άλλη ομιλία που κάναμε πέρυσι στις ημέρες καριέρας, ποιο είναι το θέμα? Οι γυναίκες συνήθως δεν είναι μέσα στην αρχική μας λίστα ότι θα κάνουμε επιχείρηση, ότι θα ασχοληθούμε με το επιχειρήν. Που και την τεχνολογία τι θέλεις πλέον για να ασχοληθείς με το επιχειρήν, δεν γίνεται αλλιώς. Οπότε μπορεί να έχουμε ένα όνειρο ως προς ένα αντικείμενο. Ξέρω εγώ, η Κατερίνα να κάνει περιεχόμενο, η Νεφέλη κάτι άλλο, εγώ ξέρω εγώ έναν μη κερδοσκοπικό οργανισμό. Και να πνιγόμαστε μόνο στην ιδέα του τι σημαίνει αυτό, γιατί δεν έχουμε εξοικειωθεί με αυτό, γιατί επιχειρηματία βλέπουμε μόνο το αγόρι. Και αυτό αν είναι από οικογένεια που υπάρχει επιχειρηματίας, ιδάλλως, πού θα την πάρει αυτή την πληροφορία? Το σχολείο σε προετοιμάζει για να γίνεις ένας καλός υπάλληλος. Και αν πουθενά δεν μιλάει κανένας για επιχειρηματικότητα. Δεν Επομένως, σου δίνεται και το βήμα, ναι. δεν υπάρχει. Και η επιχειρηματικότητα είναι δεμένη πλέον με την τεχνολογία. Μήπως λοιπόν εδώ είναι ένα πολύ ωραίο να βγει. Και όσο μπαίνετε και στην επιχείρηση κάποιου άλλου, ως υπάλληλοι, ως εργαζόμενοι, τόσο περισσότερο φεύγετε μακριά από την επιχειρηματικότητα. Και μετά αρχίζεις και το ψιλοκαταλαβαίνεις όταν πια πρέπει να ηγηθείς εσύ κάποιας μεγάλης ομάδας και βλέπεις εκεί ότι έχεις και μία ευθύνη για το budget και αρχίζεις και εκεί το ξαναβρίσκεις. Αλλά στο ξεκίνημα όλο και απομακρύνεσαι από αυτό. Σκεφτείτε τα έτσι, food for thought είναι αυτά. Δημήτρη, εσύ ρώτα και τον μπαμπά σου, γιατί έχουμε κάνει ολόκληρη συζήτηση σε σχέση με αυτό. Θα έχει να σου πει πράγματα. Ας πούμε, ο πατέρας του Εννοείται, ναι. είναι ένα τρελά επιχειρηματικό προφίλ, που ήταν πάντα ένας τέλεχος πολύ καλό στις επιχειρήσεις, ενώ θα μπορούσε να είναι ένας απίστευτος επιχειρηματίας. Το έχω συζητήσει μαζί του, μπορεί να σου πει και ιδέες. Γιατί όμως, γιατί μπήκαμε, όπως και εγώ. Εγώ για χρόνια ήθελα να κάνω το χειμανίρα και φοβόμουν. Και πήρα τη ροή της, λέω, πολύ, έλα, γιατί μάμα πηγαίνεις μαζί στο σκοτάδι με άλλον, νιώθεις πιο καλά. Θέλει, λέει, τρελό θάρρος αυτό το πράγμα, γιατί το βγάζουμε από τη λίστα μας εξ αρχής. Οπότε δείτε το κι αυτό, είναι πολύ ωραίο θέμα. Εντάξει, έχετε κάτι άλλο φλέγον που θέλετε να μας πείτε? Εγώ μόνο αυτή την πρόταση που θα ήθελα να σας κάνω
που ουσιαστικά αφορά στο ότι εμείς έχουμε ένα community αυτή τη στιγμή αρκετά μεγάλο και με κυρίως κοπέλες, νέες και γυναίκες που ενδιαφέρονται να βγουν στον χώρο της τεχνολογίας. Και το μετέφερα αυτό το εγχείρημα της Humanira στον οργανισμό μου και τους φάνηκε πολύ ενδιαφέρον και πολύ ωραίο. Και μπορούμε, αν θέλετε, να κανονίσουμε κάποιο call κάποια στιγμή, να δούμε πώς μπορεί ένας οργανισμός να βοηθήσει τον άλλον. Και οι δύο ΜΚΟ είμαστε. Εννοείται. Οπότε τα human rights είναι μέσα και στις δύο, οπότε σίγουρα μπορεί κοινό να επιτευχθεί. Και μέσω προώθησης, δηλαδή στο community μας, το τι κάνετε, ποιοι είστε κτλ. Και αντίστοιχα θα το βρούμε, δηλαδή σίγουρα μπορεί να γίνει. Και να έρθουν και στο συνέδριο αν θέλουν και αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι και εμείς μέσω του Academy των νέων που στείλουμε να σας δώσουμε κάποια modules για τις γυναίκες, γιατί η ενδυνάμωση, παιδιά, ξεκινάει από πιο χαμηλά, αλλά εδώ είναι νοοτροπία η ενδυνάμωση. Δεν είναι πάρε αυτό και δυνάμωσες, δεν είναι βιταμίνη. Είναι νοοτροπία, είναι mindset. Εμείς δουλεύουμε πάρα πολύ με το mindset, οπότε με χαρά μεγάλη να κάνουμε γιατί και να ξέρεις την τεχνολογία μπορεί το mindset σου να είναι τελείως μακριά από την εφαρμογή. Να σας πω τώρα ότι εχθές και σήμερα συμμετέχω σε ένα manifestation σεμινάριο που λέει ακριβώς αυτό το πράγμα. Είναι θέμα νοοτροπίας, δεν είναι ματζούνια μαγικά, φαντάζομαι ότι θα τα καταφέρω και τα καταφέρουν. Είναι πώς τοποθετούμε στην νοοτροπία μου για να πετύχω οτιδήποτε θέλω, γιατί γίνεται. Τελικά γίνεται. Γι' αυτό και βλέπεις κάποιους ανθρώπους που τους θαυμάζουμε, που βγαίνουν στα TEDx και είναι όλος ανάπηρος και έχει κάνει, ξέρω εγώ, το μαραθώνιο και έχει κάνει... Και λες, πω, τι έκανε. Άμα μπορεί εκείνος, δεν μπορούμε εμείς. Καταλάβατε, δηλαδή, με το physical disability και ξεπερνάει τα πάντα, γιατί είναι εδώ η δύναμη. Δεν είναι αλλού. Οπότε με χαρά, Νεφέλη μου, ό,τι θέλεις και σε ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Στο Academy, τι ακριβώς και πότε, τι ακριβώς θα γίνει και πότε. Το Academy θα ξεκινήσει το καλοκαίρι με ένα πιλωτικό group. Θα είναι στους 3 πυλώνες. Περιβάλλον, ανθρωπότητα, ηγεσία και σε 3 θεματικές. Ξεκινάμε από το human πάντα, από τον άνθρωπο, γιατί εγώ σκέφτομαι έτσι, γιατί εγώ συμπεριφέρομαι έτσι, γιατί εγώ, όλο το γιατί εγώ, ποιος είμαι και αυτό, πώς με βλέπω. Το manner, πώς αλληλεπιδρώ με τους συνανθρώπους μου, άρα και πώς θα τους επηρεάζω και πώς μπορώ να αλλάξω τον τρόπο που αλληλεπιδρώ για να επικοινωνήσω πιο σωστά και να μπορέσουμε να συνοηθούμε ως κοινωνία γενικότερα ανθρώπων. Και το τρίτο είναι το ήρα, που σχεδιάζουμε μαζί τη νέα εποχή. Αυτή είναι η Humanira. Ξεκινάει από το άτομο, πάει στις κοινωνίες των ανθρώπων και μαζί σχεδιάζουμε μια καλύτερη εποχή. Όλο αυτό είναι τόσο όμορφο και τόσο inspiring. Δηλαδή, όλο αυτό που έχετε φτιάξει και που το έχετε ξεκινήσει και που φοβόσασταν και λέγατε πότε να το κάνω και πώς. Δηλαδή, χίλια μπράβο. Χίλια μπράβο. Δηλαδή, τέτοια πράγματα πρέπει να γίνονται. Και αποτελείται παράδειγμα. Δηλαδή, αν δεν δούμε κι εμείς οι νέοι κάποιους που να το τολμήσουν, δεν θα προχωρήσει. Και πολλά μπράβο. Οπότε, εγώ είμαι πολύ μέσα σε όλο αυτό. Μου αρέσει πάρα πολύ, το συμμερίζομαι. Και ανυπομονώ για όλα αυτά τα ωραία που θα γίνουν. Τέλεια. Και εσείς είσαστε φανταστικά παιδιά και πραγματικά αυτό κρατήστε το, μη σας το πάρει κανένας. Αυτή την ωραία πρόθεση, την καθαρή σκέψη, αυτό το που τα βλέπετε όλα εφικτά, μη σας το πάρει κανένας. Το χάνετε μετά όταν μπαίνετε στις επιχειρήσεις, αρχίζουμε εμείς σας λέμε τις βλακίες μας, σας βάζουμε σε κουτάκια. Μετά σας λέμε think out of the box, αφού σε έχουμε βάλει στο κουτάκι. Οπότε αντισταθείτε σε αυτό, είναι πολύ ωραίο. Νομίζω θα τα πάμε πάρα πολύ καλά. Σκεφτείτε λίγο παραπάνω σε αυτά που είπαμε. Θα σας στείλουμε και εμείς, στείλτε μας και εσείς, θα σας στείλουμε και εμείς μες την εβδομάδα. Και να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο το άλλο Σαββατοκύριακο, δηλαδή πιο προσωπικό, ξεκινάμε από κάτι που θέλουμε να μοιραστούμε για εμάς. Εγώ τον κόσμο τον βλέπω έτσι και γι' αυτό σας ρωτάω αυτό. Ή το βίωμά μου μένα είναι αυτό. Τι θα κάνετε για εκείνο. Δηλαδή συνδέστε τα ερωτήματά σας με
εσάς και ως εκπροσώπους της γενιάς σας, έτσι. Δεν φέρνουμε και κάποιον που θα μας πει το προσωπικό του πρόβλημα, Υπουργέ, τι να κάνω με τη σύνταξή μου, που θα λέει ένας παππούς. Ως εκπρόσωποι της γενιάς σας. Τέλεια. Άρα δηλαδή το άλλο Σαββατοκύριακο, ουσιαστικά θα ξανάρθουμε να συναντηθούμε για να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα πάλι, να τις έχουμε φτιάξει λίγο τις ερωτήσεις μας, τώρα που εγώ έχω και μια κατεύθυνση σίγουρα περισσότερο. Και τις ξανασυζητάμε λοιπόν Και ξανά. θα μιλάμε μέσω του group, εννοείται και μεταξύ σας μπορείτε να μιλήσετε αν θέλετε ξεχωριστά. Εμείς θα κάτσουμε με τη Ροή και την Κατερίνα να δούμε, σίγουρα θα κάνουμε μια διαζώση συνάντηση, πρέπει να δούμε ποιο Σαββατοκύριακο θα είναι. Για να είμαστε από κοντά, να τα πούμε και με τα άλλα groups. Και κάτι άλλο, μας αρέσει πολύ και αυτό που γίνεται εδώ, δηλαδή και σαν διάλογος μεταξύ σας, ακόμα και στο stage που θα είμαστε. Δεν είναι, λέω εγώ, την ερώτησή μου και άλλη είναι σιωπηλή μέχρι να απαντηθεί η ερώτησή μου. Το θέλουμε έτσι ζωντανό και ωραίο όπως έγινε και τώρα. Εντάξει, και αυτό το μαγικό θα Να φτιάξει. είναι σαν συζήτηση, όχι ερωταπαντήσεις απλά. Ναι, μπορεί να πει κάτι ένας ομιλητής και να πει κάποιο Σχολιαστεί από το εμάς. ερώτημά του, αλλά ότι και εγώ το βιώνω έτσι. Τι είναι αυτό που λέτε. Ναι. Το πάνελ είναι 30 λεπτά, οπότε οι ερωτήσεις που θα Δεν θα κάνουμε. είναι 30, στο πάει το 30, το έφεγε η μαρμάγκα. Το είδα στο site το 30, γι' αυτό. Άστο. Ακόμα το έχουμε στο 30 εμείς. Είμαστε Δεν πρόκειται. Κοιτάξτε, όπως το έχουμε σκεφτεί, μάλλον θα φύγουν οι άλλες ενότητες, δηλαδή ίσως κρατήσουμε λίγο το igniter κομμάτι, ότι κάποιος που θα έχει να πει κάτι προβοκατόρικο ωραίο θα το κάνουμε, αλλά θέλουμε να δώσουμε παραπάνω χρόνο σε αυτό. Οπότε μπορεί να είναι και 45 λεπτά, μπορεί να είναι και παραπάνω. Εντάξει. Τέλεια, άρα θα δώσουμε πάνω από 5 ερωτήσεις στον καθένα, συνολικά. Δεν ξέρω, δεν νομίζω, γιατί είναι τόσο ξέρεις, μην το πας αριθμητικά. Ας δούμε την ποιότητα, γιατί μπορεί να είναι ένα ερώτημα τόσο γαμάτο που να συζητάμε. Ωραία, τέλεια. Αυτό, δηλαδή και μπορεί μέσα από τη συζήτηση να προκύψει κάτι άλλο. Ακριβώς. Μια άλλη ερώτηση, ένα θέμα, Ακριβώς. Θα είναι ό,τι βγει εκείνη τη στιγμή, δηλαδή. Ωραία. Αυτό είναι το καλύτερο. Με κάποια standards, κάποιες βασικές ερωτήσεις. Αυτό. Αυτό είναι και το ενδιαφέρον. Θα έχουμε εμείς ένα πλάνο, αλλά ποτέ δεν ξέρεις που θα... Έτσι. Αυτό ακριβώς θέλουμε. Ωραία. Τέλεια. Απλά αν γίνεται για το Σαββατοκύριακο που λέμε για από κοντά, μην είναι ανάμεσα στα 16 με 21. Αν γίνεται. Σωστό. Γιατί θα χαρώ πάρα πολύ να πούμε και από κοντά. Θέλουμε. Να δούμε μήπως κάνουμε το άλλο Σαββατοκύριακο. Άρα μήπως είναι το άλλο Σαββατοκύριακο. Ναι, αν είναι εύκολο. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο, αλλά να έχετε έτσι εμβαθύνει στο καθένα στο κομμάτι του, με αυτές τις οδηγίες και να βρεθούμε από κοντά και όλα τα groups μαζί. Δηλαδή θα είναι ωραίο αυτό που θα παρουσιάσετε να το ακούσουν και από τα άλλα groups, να σας πούνε τη γνώμη τους, να γίνει μια τέτοια κατάσταση, θα είναι ωραία. Εγώ έχω δύο μικρά θέματα. Το ένα είναι ότι τα Σάββατα μέχρι τις 2 έχω μάθημα. Εντάξει. Οπότε για Κυριακή, Απλά παραδίδω πτυχιακή σε 10 μέρες. Βασικά στις 15 του μήνα. Άλλη Παρασκευή, όχι αυτή που μας έρχεται. Και είμαι λίγο πιεσμένη, δηλαδή είμαι με τους χρόνους δύσκολα. Αλλά αν το βάλουμε για την άλλη Κυριακή θα βάλω τα δυνατά μου να καταφέρω. Εντάξει, Νεφέλη μου. Δημήτρη, κάτι ήθελες? Ναι, ήθελα να πω ότι μπορούμε και εμείς τρεις, Νεφέλη και η Κατερίνα, να βρεθούμε είτε από κοντά ή meeting μέσα στη εβδομάδα, να δούμε πού βρισκόμαστε, να φτιάξουμε τις ερωτήσεις. Να το κάνετε. Ωραία, θα σας στείλουμε και το recording, αν χρειαστεί κάτι να θυμηθείτε που είπαμε κτλ. Εντάξει. Τέλεια. Πού πας εσύ, πού πας, Κατερίνα, πού είσαι? Αθήνα είσαι? Αθήνα, ναι. Ωραία, θα πούμε τηλεφωνικά. Φιλάκια. Γεια σας, παιδιά. Καλή Κυριακή. Καλή συνέχεια, καλό μεσημέρι. Γεια σας.